Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρία Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Σε λίγες ημέρες κλείνουμε 50 έτη από την ημέρα αποκατάστασης της δημοκρατίας στη χώρα που επήλθε ως αποτέλεσμα της τουρκικής εισβολής στην Κύπρο. Επιβάλλεται την περίοδο αυτή να κάνουμε έναν απολογισμό για την πορεία που έχουν πάρει τα πράγματα στη χώρα τις τελευταίες δεκαετίες. Χρειάζεται δηλαδή μία ενδοσκόπηση που δεν είναι άσχετη με το παρόν νομοσχέδιο για τον οργανισμό της Ακαδημίας Αθηνών. Η πατρίδα μας υπόκειται τις τελευταίες δεκαετίες σε μία συνεχή διαδικασία φθοράς. Μετατρέπεται αργά, αλλά σταθερά, από μία ομοιογενή χώρα σε έναν ουδέτερο χώρο, αδύναμο να σταθεί με στοιχειώδη αυτοτέλεια στο διεθνές στερέωμα. Βασικό χαρακτηριστικό αυτής της διαδικασίας είναι η αποδόμηση των θεσμών και των παραδοσιακών αξιών. Η παρακμή εκδηλώνεται σε κάθε φάσμα της δημόσιας σφαίρας. Σύμφωνα με τη σχετική ετήσια έρευνα της Public Issue, παρατηρείται καθολική υποχώρηση της εμπιστοσύνης των πολιτών προς τους θεσμούς της χώρας. Καταθέτω στα πρακτικά. Ευχαριστώ. Με την εξαίρεση της πυροσβεστικής και των ενόπλων δυνάμεων, όλοι οι βασικοί θεσμοί της χώρας βρίσκονται σε πρωτοφανή κρίση νομιμοποίησης. Μόνο 1 στους 3 πολίτες εμπιστεύονται τη δικαιοσύνη. Οι πολίτες θεωρούν ότι υπάρχει έλλειψη λογοδοσίας και ατιμωρησία σε όλα τα επίπεδα. Ορίσατε πριν από λίγες μέρες την ηγεσία του Συμβουλίου της Επικρατείας. Πότε θα σταματήσει αυτός ο εναγκαλισμός με τη δικαιοσύνη που υπονομεύει την εμπιστοσύνη των πολιτών σε αυτή? Κύριοι των κομμάτων της εξουσίας, πόσες αναθεωρητικές διαδικασίες αφήσατε να περάσουν άπρακτες χωρίς να αγγίξετε αυτή την αμαρτωλή σχέση μεταξύ εκτελεστικής και δικαστικής εξουσίας? Μην αναρωτιέστε λοιπόν γιατί στις ευρωεκλογές ο λαός γύρισε την πλάτη σε όλους σας. Αυτή η Βουλή μπορεί να ξεκινήσει την αναθεωρητική διαδικασία. Επομένως, καλούμαστε να μετρηθούμε όλοι όσοι πιστεύουμε πραγματικά στην διάκριση των εξουσιών. Ας συμφωνήσουμε όλες οι πολιτικές δυνάμεις στην αναθεώρηση του άρθρου 90 του Συντάγματος, ώστε να πάψει ο ορισμός της ηγεσίας των ανωτάτων δικαστηρίων από την εκάστοτε κυβέρνηση. Η κρίση εμπιστοσύνης που αποτυπώνεται στην δημοσκόπηση που προανέφερα αποτελεί μόνο την κορυφή του παγόβουνου. Στην Ελλάδα συντελείται επί δεκαετίες μία πολιτιστική γενοκτονία. Κύριο χαρακτηριστικό της είναι το ξερίζωμα της σχέσης των νέων Ελλήνων από την πλούσια ιστορική και πολιτιστική τους κληρονομιά. Μια διαδικασία που ξεκινά με την άρνηση της σύνδεσης και της συνέχειας του νέου Έλληνα με το ρωμαϊκό παρελθόν του και κορυφώνεται με την αποδόμηση της ελληνικής γλώσσας. Το κακό ξεκινάει από την πρωτοβάθμια και την δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Κορυφαίοι Έλληνες λογοτέχνες απουσιάζουν από τα βιβλία γλώσσας του δημοτικού και της νεοελληνικής γλώσσας του γυμνασίου. Κλασικά κείμενα που κοσμούσαν τα παλαιότερα σχολικά βιβλία αντικαθίστανται από συνταγές μαγειρικής και αστρολογικές προβλέψεις. Ξεκοβόμαστε από την πλούσια ελληνική γραμματεία όχι μόνο της αρχαιότητας, αλλά και του κοντινού παρελθόντος μας. Πόση αλήθεια δεν θα ήθελαν τα ιερά κείμενα της πίστης δισεκατομμυρίων ανθρώπων να είναι γραμμένα στη γλώσσα τους? Και εμείς που έχουμε σε μεγάλο βαθμό αυτό το προνόμιο, τι κάνουμε για να το διαφυλάξουμε? Οι πολιτικές των τελευταίων δεκαετιών φρόντισαν να αποξενώσουν με κάθε τρόπο τον λαό από τη γλώσσα των Ευαγγελίων, της ιερής παράδοσής μας και της θύραθεν γραμματείας. Αλλά πάμε ακόμα παραπέρα. Η γλώσσα του Παπαδιαμάντη, η λόγια γλώσσα του πολύ κοντινού μας παρελθόντος, φαντάζει σήμερα ξένη και απόμακρη. Η γλώσσα μας, περιεκτική και πλούσια νοημάτων, υποβαθμίζεται και φτωχαίνει στην καθημερινή χρήση της. Φτωχή γλώσσα σημαίνει αδυναμία έκφρασης νοημάτων, σημαίνει σκέψη ακροτηριασμένη.
Νέα προγράμματα και νέες παιδαγωγικές μέθοδοι εφαρμόστηκαν τα τελευταία χρόνια. Και ποιο το αποτέλεσμά τους? Σύμφωνα με το τελευταίο διαγωνισμό του Διεθνούς Προγράμματος PISA του 2022, διαπιστώθηκε ότι οι επιδόσεις των Ελλήνων μαθητών είναι οι χειρότερες της τελευταίας δεκαετίας και στις 3 δεξιότητες που αξιολογεί ο διαγωνισμός: την κατανόηση κειμένου, τα μαθηματικά και τις φυσικές επιστήμες. Καταθέτω στα πρακτικά, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Η χρεοκοπία της εκπαιδευτικής και γλωσσικής πολιτικής του νέου ελληνικού κράτους συνοψίζεται στο άρθρο 2 του νομοσχεδίου, όπου διακηρύσσεται ότι ο οργανισμός της Ακαδημίας Αθηνών επικαιροποιείται, ώστε να είναι διατυπωμένος στην σύγχρονη δημοτική γλώσσα. Τι μήνυμα στέλνεται στον ελληνικό λαό? Ότι η Ακαδημία, που είναι θεματοφύλακας των ελληνικών γραμμάτων και εκδότρια του ιστορικού λεξικού της νέας ελληνικής γλώσσας, δεν μπορεί να λειτουργήσει με ένα θεσμικό κείμενο διατυπωμένο σε γλώσσα πιο λόγια από τη σημερινή? Και το τελειότερο νομοθέτημα να μας φέρνατε προς ψήφιση, μόνο και μόνο για αυτό το λόγο αρμόζει η μομφή και η καταψήφιση. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, είναι θλιβερό να βλέπεις έναν λαό να αποποιείται τον θησαυρό που έχει στα χέρια του τη στιγμή που κάποιος άλλος λαός αγωνίζεται και ανακτά με επιτυχία τον πλούτο που είχε απολέσει στο παρελθόν. Η εβραϊκή γλώσσα ήταν για 17 αιώνες μία μη ομιλούμενη γλώσσα. Μία γλώσσα που επιβίωνε μόνο στα λειτουργικά θρησκευτικά κείμενα. Χάρη στην ακούραστη προσπάθεια του Συμβουλίου Εβραϊκής Γλώσσας και εν συνεχεία της Ακαδημίας της Εβραϊκής Γλώσσας, η εβραϊκή γλώσσα αναβίωσε με κάποιες αναγκαίες προσαρμογές και είναι σήμερα η ομιλούμενη και επίσημη γλώσσα του κράτους του Ισραήλ. Καταθέτω στα πρακτικά. Άλλες χώρες που δεν είχαν τη σκληρή ιστορική εμπειρία του εβραϊκού λαού, δείχνουν και αυτές ιδιαίτερη ευαισθησία στη προστασία των εθνικών γραμμάτων. Η Γαλλική Ακαδημία είναι η επίσημη αρχή της Γαλλίας σχετικά με τις χρήσεις, το λεξιλόγιο και τη γραμματική της γαλλικής γλώσσας. Στην Ελλάδα, ο θεσμικός ρόλος της Ακαδημίας πάνω στα θέματα αυτά κατοχυρωνόταν στο άρθρο 94 του νόμου 4398 του 1929. Τόσο σε σχέση με τη σύνταξη της γραμματικής και του συντακτικού της ελληνικής γλώσσας, όσο και αναφορικά με τη συγκέντρωση του γλωσσικού θησαυρού. Γιατί η ρύθμιση αυτή δεν μεταφέρθηκε στο νέο οργανισμό? Στη χώρα μας δεν υπάρχει συνταγματική κατοχύρωση της ελληνικής γλώσσας. Δεν υπάρχει όμως ούτε κάποια άλλη ουσιαστική θεσμική κατοχύρωσή της. Εμείς θα θέσουμε επιτακτικά το ζήτημα αυτό στην επόμενη συνταγματική αναθεώρηση. Το άρθρο 15 του Συντάγματος ορίζει ότι τα ραδιοτηλεοπτικά μέσα πρέπει να έχουν ποιοτικά προγράμματα που να υπηρετούν την κοινωνική τους αποστολή και την πολιτισμική ανάπτυξη της χώρας. Τι εισπράττουμε στην πραγματικότητα? Τηλεοπτικά σκουπίδια, συστηματική κακοποίηση της γλώσσας και χλέβη προς τον πολιτισμό και τις παραδόσεις μας. Φτάσαμε στο σημείο να θυσιάζουμε στοιχειώδεις κανόνες της γλώσσας στο βωμό της woke προπαγάνδας. Παρουσιαστές της κρατικής τηλεόρασης της χώρας να αποκαλούν τον νικητή του διαγωνισμού της Eurovision με τη χρήση του ουδέτερου γένους. Αύριο κάποιοι άλλοι παρουσιαστές θα είναι εκτεθειμένοι στις διώξεις της αντιρατσιστικής νομοθεσίας, εάν δεν ρωτούν ποιο πραγματικό γένος να χρησιμοποιούν. Αρσενικό, θηλυκό, ουδέτερο, πριν απευθυνθούν σε έναν άνδρα ή μια γυναίκα. Μέσα λοιπόν σε αυτή τη γενικευμένη κατάσταση παρακμής και παράνοιας, απαιτούμε οι βασικοί πυλώνες ισχύως και σταθερότητας της χώρας μας να παραμείνουν όρθιοι. Περιμένουμε η Ακαδημία Αθηνών να μην στέκει βουβή στο περιθώριο. Την θέλουμε ισχυρή και ανεξάρτητη από κομματικές επιρροές. Την θέλουμε θεματοφύλακα των επιστημών, του ελληνικού πολιτισμού και των γραμμάτων.
Θέλουμε επιτέλους το σύνολο της ελληνικής γραμματείας της αρχαίας και της μέσης περίοδου να είναι ανοιχτό και προσβάσιμο σε όλους τους Έλληνες, με ποιοτικές μεταφράσεις και ερμηνευτικά σχόλια υπό την αιγίδα της Ακαδημίας Αθηνών. Είναι κρίμα 200 και πλέον χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση να μην έχει ολοκληρωθεί αυτό το φιλολογικό έργο που ξεκίνησε από την Ακαδημία με ομολογουμένως ποιοτικές εκδόσεις αρχαίων Ελλήνων συγγραφέων. Το παρόν νομοσχέδιο δεν υπηρετεί το σκοπό της ενίσχυσης του ρόλου της Ακαδημίας Αθηνών. Γνωρίζουμε ότι πολλές θέσεις τακτικών μελών παραμένουν κενές. Η λύση όμως δεν είναι να εκλέγονται τακτικά μέλη χωρίς προκήρυξη με τη διαδικασία που προδιαγράφεται στο άρθρο 18 του νομοσχεδίου. Ανησυχούμε γιατί μπορεί κάποιος να εκλεγεί ακαδημαϊκός παρά την αντίθετη πλειοψηφία των μελών που ανήκουν στην ίδια τάξη, δηλαδή να εκλεγεί ένα τακτικό μέλος στις καλές τέχνες με τις ψήφους αστροφυσικών ή μαθηματικών. Εξασφαλίζουμε την αξιοκρατική εκλογή και το κύρος των ακαδημαϊκών με αυτόν τον τρόπο. Τον ίδιο προβληματισμό προκαλεί η συγκρότηση εισηγητικών επιτροπών από μέλη που μπορεί να μην έχουν συγγενές γνωστικό αντικείμενο με το αντικείμενο της προαναπλήρωση κενής έδρας. Ανησυχούμε γιατί επιβάλλεται η φανερή ψηφοφορία που μπορεί να οδηγήσει σε επηρεασμό της βούλησης των μελών της Ακαδημίας ή σε αχρίαστες έρηδες μεταξύ τους. Μας προβληματίζει η νομοτεχνική ασάφεια του άρθρου 7 ως προς το είδος της εποπτείας που ασκεί στην Ακαδημία ο Υπουργός Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού. Καταγράφουμε τέλος τις παρατηρήσεις που διατυπώθηκαν στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων αναφορικά με την ανεπαρκή εναρμόνιση του πλαισίου που διέπει τα κέντρα έρευνας της Ακαδημίας με την νομοθεσία που διέπει την έρευνα στην Ελλάδα και ιδίως το νόμο 4310 του 2014. Παρά τα θετικά βήματα, η έρευνα στην Ελλάδα έχει μείνει πίσω. Ο συντονισμός των ερευνητικών δραστηριοτήτων στο πλαίσιο μιας εθνικής ερευνητικής στρατηγικής και η διαφανής λειτουργία τους με βάση ένα ενιαίο θεσμικό πλαίσιο αποτελούν μονόδρομο για το μέλλον της έρευνας στη χώρα μας. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, μην ξεχνάμε ότι τα μέλη της Ακαδημίας Αθηνών είναι ισόβια, με ιδιαίτερο κύρος δυνατότητας εκφοράς του δημόσιου λόγου. Δεν πρέπει να ρίξουμε σκιές σε σχέση με την αξιοκρατική και διαφανή εκλογή τους. Δεν πρέπει η κρίση εμπιστοσύνης στους θεσμούς, στην οποία αναφέρθηκα στην αρχή της τοποθέτησής μου, να αγγίξει με ευθύνη των κυβερνητικών επιλογών την Ακαδημία Αθηνών. Ευχαριστώ.